ξέχασες λίγο πριν την Επανάσταση και για να μην αλλάξει η κατάσταση. Πού είσαι μωρέ, να κάτσουμε? Ναι. Έλα, ξεκούνα. Μια παράσταση. Μα η αγάπη που σου έχω θέλει από ένα ουίσκι με πάγο. Ένα τσάι παρακαλώ. Τσάι? Ξέρεις πόσους δικούς μας μουσουλμάνους έχω δει εδώ μέσα να πίνουν ουίσκι σε φλιτζάνια του Αγίου? Θα βάλει να κάνεις αμαρτία, κάτι φανερά να το ευχαριστηθείς κιόλας. Μια φορά κάνε το πρώτο βήμα, άκου τι σου λέει η καρδιά. Μια φορά πάμε δειλό μου κύμα, πάμε κόντρα στο βοριά. Μια φορά κάνε το πρώτο βήμα, άσε πια τη